Γράφουν μια συνεργασία, η οποία μέσω της συνεργασίας αυτής ανοίγουμε ένα κέντρο διαχείρισης και εφοδιασμού ειδών πρώτης ανάγκης για όλη την Αττική και ελπίζουμε και για την υπόλοιπη Ελλάδα. Α, θα υποδέχεστε δηλαδή εσείς όλα τα είδη. Όλα τα είδη. Αυτό ανοίγει εδώ στη γειτονιά μας, είναι στην Εσπλανάδα δίπλα ακριβώς από το Αιγυπτό. Έχει χρησιμοποιηθεί και ως Ολυμπιακές αποθήκες. Έχει ξαναχρησιμοποιηθεί ως Ολυμπιακές αποθήκες εκεί. Είναι η Εσπλανάδα, ένας πολύ μεγάλος χώρος. Δηλαδή όλοι θα απευθύνονται εκεί, λέτε, κεντρικά πια. Ακριβώς. Μεγάλη ιστορία αυτό που λέτε. Αυτό ξεπεράσαμε όλες τις γραφειοκρατικές δυσκολίες. Ναι. Ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι ο Δήμος Καλυθέας, γιατί εκεί ανήκει και καθαρίζει επαγγελματικά το χώρο. Ναι. Τον περιβάλλοντα χώρο. Τα πρώτα εμπορεύματα θα μπουν το Σάββατο το μεσημέρι μέσα. Από πού? Κοιτάξτε, έχουμε δύο πηγές. Η μία πηγή είναι αυτή που κανονίζει το Υπουργείο Εμπορίου. Σας είπαμε, είμαστε συνεργασία μέσω εταιριών και ενεργοποιείται η εταιρική ευθύνη πλέον μέσω του Υπουργείου και της Γενικής Γραμματείας. Ποιος θα το τρέχει αυτό, εμείς αποκλειστικά, η περιφέρεια Αττικής αποκλειστικά. Δηλαδή η κυρία Δούρου θα είναι επικεφαλής σε αυτό το εγχείρημα, θέλω να πω, υπάρχει μια ομάδα από κάτω που το τρέχει. Βεβαίως υπάρχει ομάδα, αυτή τη στιγμή έχω οριστεί τυπικά υπεύθυνος για τη διαχείριση λόγω χωρικής αρμοδιότητας και καμία άλλη. Ως αντιπεριφερειακή. Η περιφέρεια εδώ στην περιοχή. Ναι, η περιφέρεια Αττικής έχει την ευθύνη για όλο αυτό το εγχείρημα. Δηλαδή αυτό θα υπάρχει κάποιο τηλεφωνικό κέντρο, θα υπάρχουν κάποιες ομάδες που θα υποδέχονται. Ήδη μέχρι το μεσημέρι μπαίνουν τηλέφωνα. Θέλει ένας φορέας να φέρει προϊόντα. Σε ποιον θα απευθύνεται? Και σε εμάς και στο Υπουργείο Εμπορίου μπορεί να απευθύνεται. Το λέω για να το κάνουμε συγκεκριμένα. Αυτό, παιδιά, που λέει ο αντιπεριφερειάρχης είναι το κρίσιμο σημείο. Μέχρι τώρα είναι διάσπαρτες οι προσπάθειες. Ακούστε με, μέχρι το βράδυ θα υπάρχουν τηλεφωνικές γραμμές, ίντερνετ, τα πάντα, εξοπλισμός. Θα μπουν στο συγκεκριμένο χώρο, θα λειτουργεί από τις 8 μέχρι τις 4 για εμπόρους, φορτηγά κτλ. Και οι εθελοντές μας που είναι πάρα πολύ θα κρατούν. Και από εσάς θα γίνεται και η διαχείριση. Βεβαίως. Οι εθελοντές μας θα είναι μέχρι τις 7-8 το βράδυ. Πώς το πάθατε, κύριε Καπαντή, τι πάθατε? Ήρθε το Άγιο Πνεύμα, τι έγινε? Έτσι αντιδράει η αυτοδιοίκηση. Ακούστε κάτι. Μόνο έτσι μπορεί να εξηγηθεί. Δια του κυρίου. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Τώρα είναι δια της οργάνωσης, δεν είναι δια του κυρίου. Ξέρω γιατί άργησε η οργάνωση. Δεν είναι ότι άργησε η οργάνωση. Κοιτάξτε, εμείς πολεμάμε σε δύο μέτωπα. Το ένα είναι το μέτωπο της γραφειοκρατίας, το οποίο είναι απαράδεκτο. Να σας πω κάτι. Εχθές η κυρία Περιφερειάρχης από το βήμα του Περιφερειακού Συμβουλίου έκανε έκκληση προς την κυβέρνηση. Κάντε μια ποινιπή να μπορέσουμε να μεταφέρουμε αυτούς τους ανθρώπους που είπατε από την Ιδωμένη. Για να πάει γρήγορα. Δεν έχουμε τη δυνατότητα. Ναι. Δεν μας το επιτρέπει ο νόμος. Mm-hmm. Έγινε μια προσπάθεια. Γιατί είχε μια δυσκολία η κυβέρνηση να το κάνει κάθε μέρα. Μισό λεπτό. Ας κάνει επιτέλους και μια η οποία θα είναι χρήσιμη. Ας είναι και θα είναι χρήσιμη. Ότι δεν θα κάνει ποινή. Ας κάνει και. Δεν μας. Δεν πειράζει. Ωραία, τέλο πάντων. Να σου πει μετά. Όχι, η κριτική έχει ένα όριο. Καλό είναι. Εδώ που έχουμε φτάσει πρέπει να γίνει. Να σα ρωτήσω. Ξεκινάμε άμεσα, σα λέω, αυτή τη στιγμή καθαρίζεται ο χώρο. Είναι πολύ σημαντική είδηση αυτή. Θα σα καλούμε από τη Δευτέρα να δείτε από κοντά. Εμείς θα είμαστε και δίπλα, θα είμαστε και όλη μέρα. Ό,τι θέλετε, ελάτε. Θα είμαστε ανοιχτοί για εσά. Παιδιά, να μείνουμε λίγο σε αυτά, κύριε Καβάτα, να πάμε σε ένα διάλειμμα. Με πάρα πολλού εθελοντέ. Θα έχουμε βέβαια και του επαγγελματίε που θα για τον συντονισμό και τη δουλειά. Κάμερε θα αφήνετε μέσα, φαντάζομαι. Δεν θα είστε σαν του άλλου που δεν θέλουν κάμερε. Ορίστε. Κάμερε θα αφήνετε μέσα. Αφού υπάρχουν. Σα λέω, είστε ευπρόζεκτοι. Να σα συνοδεύσω, να το δείτε. Ήδη οι επαγγελματίε του χώρου θα έρθουν για να στήσουν. Τα μηχανήματα μέσα. Βεβαίω, τα κλάρκ, όλη τη διαδικασία. Εντάξει, ο χώρο θα φυλάσσεται, θα είναι ανεξέλεγκτο. Ο χώρο φυλάσσεται ήδη από την ΕΤΑΔ και τώρα φυλάσσεται από την ΕΤΑΔ. Εντάξει, θα είναι μια οργανωμένη δομή και από εκεί ξεκινάμε. Πρώτα για την Αττική, γιατί πρέπει και εμεί να πατήσουμε γερά στα πόδια μα και ελπίζω πάρα πολύ σύντομα και για όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Αυτό είναι μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη. Μα τώρα, κοίταξε, οδηγήθηκαν οι άνθρωποι που είναι οργανωμένοι από ό,τι φαίνεται, διότι εδώ πάμε για μόνιμε καταστάσει, παιδιά. Ή τέλος πάντων για χρόνιες καταστάσεις. Επομένως πρέπει να είμαστε απόλυτα οργανωμένοι σε τέτοιες κατευθύνσεις. Κοιτάξτε, είτε χρόνιες είτε προσωρινές, εμείς πρέπει να κάνουμε το καθήκον μας. Και το καθήκον μας επιβάλλει αυτή τη στιγμή να είμαστε δίπλα σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Μας περιμένει ήδη ο Δήμαρχος Τρικαίων, ο κ.